Ο σουρεαλισμός βασίζεται στην ιδέα ότι η ανθρώπινη συνείδηση και η πραγματικότητα που αντιλαμβανόμαστε δεν αντικατοπτρίζουν πάντα την πραγματικότητα. Αντίθετα, οι σουρεαλιστές προσπαθούν να αποδώσουν τα έργα τέχνης τους από το υποσυνείδητο, όπου η οπτική και κειμενική φαντασία είναι χωρισμένη από τη λογική και τη λογική. Το υποσυνείδητο είναι επομένως σε θέση να προκαλέσει και να εμφανίσει περίεργες και απροσδόκητες μορφές όπως εικόνες, κείμενα, φιλμ και αλεπά μέσω του χεριού του δημιουργού, του σουρεαλιστή. Η τοποθεσία του δημιουργού καθορίζει επίσης ότι παράλογες, παραπλανητικές φαντασιώσεις μπορούν να προκύψουν τόσο σε δύο όσο και σε τρισδιάστατες εικόνες ή κείμενα. Ο σουρεαλισμός προσπαθεί να ξεπεράσει τα όρια του ορθολογικού και να δημιουργήσει ένα νέο, πιο συναισθηματικό τρόπο αντίληψης. Είναι λοιπόν η καθαρά αυτόματη σκέψη με την οποία σκοπεύει κανείς να εκφράσει την ουσιαστική λειτουργία της σκέψης.